Λοιπόν, δεν το περιμένατε αυτό. Μην το νομίζετε, ούτε κι εγώ. Καλώς ήρθατε στο Mr. Antoine Craft, ένα κανάλι με το οποίο θα ασχολούμαστε κυρίως με το Minecraft. Είμαι ο κοντεσπότης σας, ο Αντώνης, και καλώς ορίσατε σε αυτόν τον όμορφο καινούριο κόσμο που έχει να κάνει με τον κόσμο των Pokemon. Ναι, ακριβώς, μια νέα περιπέτεια, ένα καινούριο κανάλι το οποίο δεν θα έχουμε κάμερα. Ναι, έχω βαρεθεί να με βλέπω. Θες κάμερα? Ορίστε κάμερα. Χαχα, εδώ. Για τα υπόλοιπα κανάλια. Όχι για εδώ. Εντάξει, θέλουμε λίγο διαφορετικό vibe σε αυτό το κανάλι. Κάντε ένα τεράστιο like, ένα subscribe και απολαύστε. Γιατί Minecraft, γιατί Pokemon στο Minecraft? Γιατί τώρα τελευταία αλήθεια είναι πως έχω πορωθεί με τις κάρτες Pokemon, ναι. Έχω πάρει πάρα πολλές και έχω ξοδέψει πολλά λεφτά στην αληθινή ζωή, όπως και παίζω ένα παιχνίδι στο κινητό που λέγεται TCG Pocket. Και κάπως ήρθε η ιδέα να επιστρέψω πάλι στο Minecraft και είπα να το συνδυάσω με το Pokemon. Δεν ξέρω άμα κάποιοι από σας θυμάστε το Pixelmon που έκανα πριν 12 χρόνια στο κανονικό μου κανάλι. Δεν έχω ιδέα. Όσοι είστε παλιοί, όσοι είστε καινούργοι, καλώς ορίσατε. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ τώρα? Μπήκα και βρέχει. Πολύ όμορφα πράγματα. Εξαιρετικά. Καταπληκτικά. Μου αρέσει ο μουντόσυρος και η βροχή. Ζω μέσα στην κατάθλιψη. Λοιπόν, και αυτό είναι το καινούριο μου skin. Μετά από 15 χρόνια. Έχω αλλάξει πολλά skin μετά από τον Skyuro. Την καταδίκη του Skyuro, το τέλος του Skyuro πριν, δεν θυμάμαι πόσα χρόνια, 10 χρόνια στο Zeroland. Υποτίθεται ότι είναι μία αλεπού, έτσι. Ορίστε μπροστά πίσω το skin. Πολύ όμορφο, πολύ ενδιαφέρον. Αν και η αλήθεια είναι πως είχα 2-3 ιδέες για skin. Οι ιδέες μου για skins ήταν οι εξής. Είτε αλεπού, που μου αρέσουν πάρα πολύ οι αλεπούδες, είτε αυτό εδώ το ρακούν. Λατρεύω περισσότερο τα ρακούν από ότι τις αλεπούδες, αλλά δεν ξέρω, μου φαίνεται μου ταιριάζει περισσότερο αυτό το skin της αλεπούς παρά του ρακούν πάνω στο συγκεκριμένο Pokemon skin. Δεν ξέρω. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι προτιμάτε, ρακούν ή αλεπού. Θα αφήσω κάτω στην περιγραφή ένα link για να ψηφίσετε. Τι προτιμάτε, αλεπού μη γλέψεις ή ρακούν μη γλέψεις? Να δούμε τι επιθυμεί το κοινό. Όπως και να έχει, δεν λέει να ξημερώσει, να σταματήσει η βροχή, οπότε καλό είναι να βρω ένα καταφύγιο ή να χτίσω το καταφύγιο, αλήθεια είναι, σπάζοντας ξύλο. Θα μπορούσα να το κάνω και αυτό, ξέρεις τι, ναι, Minecraft παίζουμε, ας σπάσουμε το ξύλο. Ωραία, δείτε πως πέφτουν τα τουβλάκια. Με πολύ διαφορετικό τρόπο από το κανονικό το Minecraft. Έλα, κόψτε, πω καιρό έχω να το κάνω αυτό. Να κόψω ξύλο στο Minecraft. Απίστευτα πράγματα. Εν τω μεταξύ δεν έχω ιδέα αν καν χρειάζεται να φτιάξω κάτι. Αλλά θα το κάνω. Πώς το κάνω αυτό, με ποια κουμπιά, έχω ξεχάσει. Ωραία, εδώ είμαστε. Πάμε, σπάστα όλα. Χρησιμοποιούμε αυτά για crafting table, τα βασικά του βασικού, το βασικό, ο βασικό. Πας εδώ, δημιουργείς προφανώς, όχι πρώτα, sticks σίγουρα, λιγαμπόλικα sticks. Και φτιάχνουμε έτσι μια αξίνα και ένα εδώ τσεκούρι. Δεν είμαι σίγουρος αν χρειαστώ το σπαθί, επειδή από όσο ξέρω σε αυτόν τον κόσμο του Pokemon Minecraft δεν υπάρχουν mobs, δεν υπάρχει πείνα. Βασιζόμαστε περισσότερο στο να πιάσουμε Pokemon. Εδώ είναι ένα πρόβατο και μπορούμε να το πολεμήσουμε. Πώς θα το πολεμήσω χωρίς Pokemon τώρα, θα μου πεις εσύ? Well, ιδού η απορία. Άκου τι θα γίνει. Πατάμε εδώ το C++. Και τώρα, εδώ, θα ασχοληθώ την περισσότερη ώρα. Πρέπει να επιλέξω το αρχικό μου βασικό Pokemon. Έχουμε από κάτω περιοχή Charmander, Bulbasaur και... όχι, Bulbasaur είναι αυτός και αυτός είναι ο Squirtle. Μετά έχουμε εδώ Cyndaquil, Totodile, Chikorita, Terrorita. Παιδιά, πράγμα θα ξοδέψω πάρα πολύ χρόνο εδώ. Σίγουρα θα πάω με κάποιο παλιό Pokemon, επειδή με αυτά έχω μεγαλώσει. Λοιπόν, όσοι θυμάστε το Tepig, όσοι παρακολουθούσατε πριν 12 χρόνια, ήταν το πρώτο μου αρχικό Pokemon στο Pixelmon που έπαιζα με παρέα. Αυτό ήταν το Pokemon. Γενικά μου αρέσουν τα Pokemon της φωτιάς, οπότε ίσως πάλι κάνω κάτι παρόμοιο. Fennekin, πάρα πολύ όμορφο αυτό, δεν τα ξέρω όλα. Froakie, Chespin, ωραία. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Pokemon φωτιάς, Litten, Popilo, Rotlen, ωραία. Τα αλούζω γενικά τα ονόματα. Scotch Bunny, αυτό το Scotch Bunny το έχω στο Pokemon Go, το έχω κάψει εκεί πέρα. Sobble, Grookey, μάλιστα. Cyndaquil, αυτό είναι μια εξέλιξη του Cyndaquil. Είναι η περιοχή της Husui. Ο Sahot, Rowlet και πάει λέγοντας. Fuecoco, Quaxly, Sprigatito. Πολύ όμορφο το Sprigatito.
Τι έχουμε εδώ? Πίκατσου starter Pokemon. Πίκατσου, Eevee και Πίτσου. Ω Θεέ μου, το Eevee με τρελαίνει σαν Pokemon, η αλήθεια είναι. Έχουμε Bagon, Azurill και Buddha. Και τι είναι αυτό? Cosplay Pokemon. Ένας Πίκατσου που είναι ντυμένος βασιλιάς. Η βασίλισσα, Ερμιόνη, δεν ξέρω τι είναι αυτά. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν WWE Mysterio Pikachu. Professor Oak Pikachu. Μπαλερίνα Καπουτσίνα Pikachu. Και ακριεμένος Pikachu. Δεν ξέρω. Θα μου άρεσε να έχω, η αλήθεια είναι, ένα starter Pikachu για να νιώσουμε την νοσταλγία με τα Pokemon που ο Ας επέλεξε το Pikachu. Αλλά δεν ξέρω. Προφανώς μου αρέσουν τα βασικά με το Charmander και αυτά. Cyndaquil, ξέρετε τι, θα κάνω κάτι το διαφορετικό. Και η γάτα εδώ μου αρέσει. Νομίζω πως θα πάω και θα επιλέξω πρώτο μου Pokemon το Eevee. Τρελαίνομαι για Eevee. Σίγουρα δεν είναι Pokemon ηλεκτρισμού, φωτιάς, νερού. Αλλά είναι αυτό που είναι. Μπορεί να μεταμορφωθεί σε πάρα πολλές εκδοχές. Οπότε αυτό μου αρέσει. Επιλέγω εσένα λοιπόν, Eevee. Και αυτό λοιπόν είναι το πρώτο μου Pokemon. Πού είναι καν το πρώτο μου Pokemon? Περίμενε. Συνεχίζει να βρέχει. Άκουσε τώρα πώς θα πάει το ζουμάκι. Θα κάτσω κάτω από το δέντρο και θα διαβάσω. Έχω ένα βιβλίο εδώ στα αριστερά. Δεν ξέρω καν τι κάνω αυτό το πράγμα. Εδώ έχω, τι λέει, γράφει το πρώτο μου gym, το Kanto. Μάλιστα. Εδώ έχω τις πρώτες μου 10 Pokéball και 10 Oran Berry. Και εδώ έχω ένα βιβλίο που μου λέει τι να κάνω. Δεν έχω ιδέα τι να κάνω, η αλήθεια είναι. Αλλά αυτά πρέπει να τα διαβάσω κάποια στιγμή. Αλλά τώρα δεν είναι στιγμή αυτό το πράγμα. Και εδώ έχω την κάρτα μου. Την κάρτα του εκπαιδευτή. Αυτός είμαι εγώ, Mr. Aduon. Και αυτή εδώ πέρα είναι κάρτα. Η κάρτα μου ως εκπαιδευτής. Εδώ έχουμε και λέμε. Είμαστε στην περιοχή Kanto. Αυτός είμαι εγώ. Και εδώ πέρα είναι τα Pokemon που θα βρούμε. Είναι Pokédex στην ουσία, λογικά. Ναι. Ωραία λοιπόν. Αυτά μας αρέσουν. Πώς βγάζουμε το Pokemon έξω? Βλέπω τα Pokemon μου εδώ. Αυτό είναι το Eevee, είναι 5 επίπεδο. Ωραία, επιθέσεις του είναι κανονικές. Δεν μου αρέσει που οι επιθέσεις του είναι κανονικές. Η αλήθεια είναι, θα ήθελα κάτι πιο επικό. Φωτιά, αίμα, δάκρυα και δρότες που λέγαμε, αλλά εντάξει. Τι να κάνουμε τώρα. Έχω 4 επιθέσεις εδώ. Sand Attack, Covet, Growl και Helping Hand. Εδώ θα τα αναβαθμίσουμε λογικά όσο ανεβαίνουμε επίπεδο. Και τώρα νομίζω ήρθε η ώρα να πολεμήσουμε. Βασικά ήρθε η ώρα να ξημερώσει. Γιατί βρέχει συνέχεια? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Ανοίγουμε εδώ το χάρτη και βλέπουμε τι Pokemon έχει εδώ τριγύρω. Εδώ βλέπω ότι υπάρχει και ένας villager που τριγυρνάει. Δεν ξέρω τι θα τον κάνω αυτόν. Τι είναι αυτός εδώ πέρα? Έχει έναν άνθρωπο τριγύρω. Κάτσε, έχουμε μέσα άτομα στο σερβερ κανονικά. Περίμενε. Δεν είναι άτομο αυτό, τι είναι? Το βλέπω ότι είναι δίπλα μου εδώ στο χάρτη. Νάτος! Ποιος είναι αυτός? Ο Gambler. Ωραία, πώς πολεμάω? Όπα! Τι γίνεται? Θέλει να πολεμήσουμε! Κάτσε αδερφέ, εγώ έρχομαι ειρηνικά. Όχι, προφανώς δεν έρχομαι ειρηνικά. Πού είναι το Pokemon μου? Δεν έχω ιδέα που είναι το δικό μου Pokemon. Τέλος πάντων, πολέμα. Ωραία, ξέρεις τι, θέλω να βλέπω τι γίνεται. Εδώ πολέμα, ποιον βαράς? Εδώ είναι ο Ekans. Πολέμα. Θα ανέβω εδώ για να φαίνεται καλύτερα αυτή η επική μάχη. Πάμε, πολέμα, σπάς του τα δόντια. Πλάκωσέ τον στο ξύλο. Ωραία, χάνω ζωή, δεν κερδίζω. Ο Ekans χρησιμοποιεί το δηλητήριο. Δεν παθαίνει τίποτα και εγώ ψοφάω. Μου φαίνεται ήταν κακιά επιλογή για αρχικό Pokemon. Πάτα αυτή την επίθεση. Covet, σπάς του. Απέτυχα, λέει. Δεν το πέτυχα ποτέ. Καλά. Ωραία λοιπόν. Χρησιμοποίησε το Crow. Απέτυχα, λέει. Γιατί αποτυγχάνω τις κινήσεις μου? Δεν θα γίνει. Δεν ξεκινήσαμε καλά. Βασικά, όχι, κάτσε. Του χάνω ζημιά. Του χώνω καλή ζημιά. Περίμενε. Ωραία. Επιτέλους σταμάτησε η βροχή, αλλά νύχτωσε. Ωραία. Εδώ πατάω μια κίνηση, δεν ξέρω καν τι κάνει. Πρέπει να αρχίσω να διαβάζω όπως φαίνεται. Ωραία. Κέρδισα την πρώτη μου μάχη. Και πήρα 118 XP και ανέβηκε επίπεδο 6 το Eevee μου. Αυτά μου αρέσουν. Δέσε το Eevee. Νύχτωσε. Και κερδίσαμε την πρώτη μας μάχη. Λοιπόν, τώρα εσύ όμως έχεις φάει τρελή ζημιά. Πώς θα σε στρώσω? Μάνα μου, ο Έο, δεν έχω ιδέα πώς θα σε στρώσω, η αλήθεια είναι. Αλλά αυτό που ξέρω είναι ότι σίγουρα πρέπει να πιάσω κι άλλα Pokemon για να έχω μεγαλύτερη ομάδα. Ωραία λοιπόν, νύχτωσε. Αυτό το πράγμα που βλέπω είναι πάρα πολύ όμορφο. Και αυτή τη στιγμή πρέπει να κατευθυνθούμε κάπου. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Το θέμα είναι προς τα πού. Ρε, μπορώ να πέσω και σε μάγκη να μαϊνάρω. Υπάρχουν διαφορετικές πέτρες από όσο βλέπω. Τι είναι αυτές? Δεν είναι καν στο κανονικό Minecraft αυτές. Ή μπορεί και να είναι. Αλλά επειδή έχω να παίξω χρόνια, να μην το θυμάμαι.
Ωραία, πού πάω καν. Δεν έχω ιδέα. Κάτσε. Χάρτη! Χάρτη, βοήθησέ με. Εδώ πέρα έχει θάλασσα. Μήπως να πάω κοντά στη θάλασσα. Να είμαι καλά. Ναι, θα πάω από εδώ. Σιγά σιγά. Έχασα λίγο ζωή. Αλλά από όσο βλέπετε δεν πεινάω. Οπότε η ζωή μου έρχεται πίσω γρήγορα. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Στην ουσία δεν δίνουμε έμφαση στο survival. Γεια σου. Ενδιαφέρον Pokémon μου φαίνεσαι. Παίζει να είσαι το Pokémon τη νύχτα. Pokémon τη νύχτα. Ωραία. Αχ! Έσπασα πάλι τα πόδια μου, τα κουλά μου. Πού είναι το Pokémon μου? Πού είσαι? Πού είσαι? Ωραία, είχε μείνει πίσω, αλλά το μάζεψα, το βάλαμε στην Pokéball. Ωραία λοιπόν, για να μην τραυματιστεί. Βασικά όχι, πρέπει να είναι έξω να μας κάνει παρέα. Εδώ είσαι. Το Eevee, τι όμορφο που είσαι. Λοιπόν, θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια αν έκανα κακιά πρώτη επιλογή για το αρχικό μου Pokémon. Ναι, μπορεί και να έκανα. Όπως σας είπα, θα ήθελα κάτι σε φωτιά. Δηλαδή θα παίρνα Charmander, θα παίρνα Κάτσε, level 23, το Jigglypuff είναι αυτό. Νομίζω. Υπάρχει περίπτωση. Αλλά δεν θυμάμαι τα ονόματα, η αλήθεια είναι. Δεν θυμάμαι τίποτα. Λοιπόν, έχουμε και μουσική εδώ, οπότε ο editor δεν χρειάζεται να βάλει μουσική στο μοντάζ. Χαχά, γλιτώνει χρόνο. Πολύ χρόνο. Όχι, σε θυμάμαι εσένα. Τι είσαι, δεν θυμάμαι πώς σε λένε. Δεν θυμάμαι, αλλά τώρα μπήκα σε biome σπηλιά. Σε μου φορτώνει εδώ ο χάρτης. Αυτό είναι ο G. Μπρο, αυτό είναι ο G Pokémon. Είναι κάπου εδώ μέσα. Ο G Pokémon, φίλε. Τι λες τώρα, βασικά δεν ξέρω αν πρέπει να πάω τόσο βαθιά. Είμαι πάρα πολύ μέσα στη σπηλιά. Δεν ξέρω, φοβάμαι, αρχώνομαι. Λοιπόν, νομίζω πως πρέπει να μαζέψω λίγο coal για να έχω τουλάχιστον. Βασικά, πρώτα πρέπει να μαζέψω. Τι παθαίνει? Τι έπαθε το Pokémon μου? What? Ψόφισε! Γιατί ψόφισε? Από τι ψόφισε? Ωραία, το αρχικό μου Pokémon ψόφισε. Νομίζω εσύ τον πλάκωσες στο ξύλο. Δεν μπορώ να σας πλακώσω κι εγώ στο ξύλο. Να με πάρει. Τώρα. Δεν μπορώ να το βγάλω την Pokéball μου. Συνφορά που με βρήκε. Τι θα κάνω τώρα? Αυτό ήτανε. Πολέμησα μία φορά και αυτό ήτανε. Μαζεύω πέτρα, βάζω εδώ το crafting table και τέλος τα Pokemon. Θα παίξω τα κανονικά Pokemon. Όχι, θα παίξω τα Minecraft. Θα παίξω κανονικό Minecraft. Τέλος το Pokemon. Αυτό ήτανε. Το σπάω και ακούγεται πολύ ωραία. Ακού. ASMR. Πού, ωραία, μαζέψαμε λίγο κολλάκι. Εδώ, τα βασικά του Minecraft, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Θα φτιάξουμε ό,τι στίκα έχουμε εδώ, λίγο φακό πυρσό. Να έχουμε το νου μας. Εξαιρετικά. Σε μαζεύω τώρα εσένα. Βασικά, όχι, δεν σε μαζεύω. Θα σπάσω λίγη πέτρα ακόμα. Και θα φτιάξω και ξύλινη τσεκουράρα. Έτσι. Τσεκουράρα ξύλινη. Και νομίζω θέλω παραπάνω ξύλα να κόψω. Γιατί τα ξύλα τελειώνουνε. Τελειώνουν τα ξύλα, λοιπόν. Και εσάς θα σας κάψω κάπου σε λάβα. Ωραία. Εδώ και εδώ. Λοιπόν. Το έχω στο χέρι μου αυτό. Το μεταξύ τώρα είπα χέρι. Πώς μπορώ να δω το αντικείμενο στο αριστερό μου χέρι? Κάτσε. Εδώ έχω και ένα. Έχω σακίδιο. Έχω σακίδιο πλέον. Όπα. Πού το βρίσκω το σακίδιο και τι βάζω καν μέσα? Αυτό είναι το σακίδιο μου, υποτίθεται. Left shift to view contacts. Left shift σκύβω. Εντάξει, θα τα συνηθίσουμε. Αυτά θα τα μάθουμε. Αυτό στα αριστερά, αυτό που κρατάω, τι είναι? Πώς το χρησιμοποιώ καν? Δεν έχω ιδέα. Αυτό εκεί κάτω. Αυτό εδώ. Αυτό είναι το Pokédex. Κάτσε λίγο να το βάλω στο κανονικό χέρι να το δω, ρε φίλε. Αυτό είναι το Pokédex. Δεν είναι αυτό. Εδώ μου τα βάζει μέσα, να το. Βασικά όχι. Εδώ μπήκε ο Κάμπλερ. Που ο Κάμπλερ ήταν φοιτητής, θα έλεγα. Ο Κάμπλερ ήταν εκπαιδευτής σαν και εμένα. Οπότε εδώ πέρα θα μου χώνει τους φοιτητές που αντικρίζω στο ταξίδι μου, ναι, τους φοιτητές. Και εδώ είναι το Pokédex. Μάλιστα, έχω δει μόνο Ekans. Πόσα Pokémon έχει το μεταξύ εδώ μέσα? Έχει 1000 Pokémon. Ναι, θα έλεγα πως ξεκινάμε αυτή την περιπέτεια για να τα πιάσουμε όλα, αλλά δεν θα το πω αυτό επειδή δεν θα τα πιάσουμε όλα. Είναι πάρα πολλά τα Pokémon αυτά. Οπότε μαζεύουμε αυτό εδώ πέρα και όλα την κάνουμε παιδιά. Δείτε πόσο όμορφο είναι. Εδώ είσαι. Εδώ είσαι. Εντάξει, τώρα μάλιστα. Λοιπόν, βλέπω μια ακτίνα φωτός και θέλω να πάω προς την ακτίνα φωτός. Να δω τι εκεί. Περίμενε. Χάνω ζωή, αλλά είμαι καλά. Η ζωή επανέρχεται. Δεν είναι survival όπως είπαμε, δεν καίγω. Τα έχω παίξει, λέει. Τα έχει παίξει αλεπού. Πάει, κάει και η ουρίτσα μου, κάει και η κολάρα μου. Ωραία. Θέλω να δω τι είναι αυτό. Όσο καίγομαι, μαϊνάρω εγώ. Κάτι είδα εδώ, πέτρες. Καινούριες πέτρες είδα. Θέλω να πάω στις καινούριες πέτρες για να τις σπάσω. Σπάσε. Εδώ. Τι είναι αυτό το καινούριο πράγμα? Δεν ήταν πέτρα, ήταν G-Bait. Είδα κάτι σε Vine. Βλέπω εδώ εκπαιδευτή. Λοιπόν, αδερφέ εκπαιδευτή, δεν έχω Pokemon, έχει ψοφήσει. Γεια, ποιος έλυσε? Ο Bugcatcher Sammy. Γεια σου, Sammy. Μπορώ να πιάσω Pokemon χωρίς να τα πολεμήσω? Γίνεται.
Πόσα level είσαι? 19. Αποκλείται να μπορώ να σε πιάσω έτσι εσένα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, δες, θα το κάνω έτσι να είναι επικό το περιβάλλον. Ναι, πανέμορφο. Νομίζω πρέπει να βάλω και διαφορετικό resource pack. Αλλά μου αρέσει το περιβάλλον, δεν ξέρω. Είναι ωραίο, δείτε εδώ. Εξαιρετικά. Λοιπόν, η ακτίνα φωτός ήταν προς τα εδώ. Κάτι υπάρχει εδώ τρανό. Για να δούμε τι λέει. Μαγνήτων. 1,5 ώρα θέλει. Τι είναι αυτό καν? Το σπάω. Δεν ξέρω αν πρέπει να το σπάσω, θα το κάνω. Λογικά δεν έπρεπε να το σπάσω αυτό. Σε 1,5 ώρα έγραφε. Λογικά θα έβγαινε σε 1,5 ώρα κάτι από εκεί μέσα. Δεν ξέρω. Όποιος γνωρίζει να μου γράψει. Αν και δεν πιστεύω κανείς να γνωρίζει τίποτα από αυτά. Έχετε δει πρώτη φορά Pokémon? Βλέπετε. Αν το δείτε πρώτη φορά το Pokémon, γράψτε ένα στα σχόλια. Αν βλέπετε 100η φορά Pokémon και είστε OG, γράψτε 2. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο αυτό συμφέρει. Θα φάει spam εδώ πέρα στο YouTube σχόλια. Και δεν θα τα δω τα σχόλια ποτέ. Θα είναι. Τι! Τι είναι αυτό, ρε! Ρε, με πλακώνει! Φύγε εδώ, ρε! Δεν μπορώ να το πλακώσω. Κάτσε, το Eevee μου λέει επέστρεψε. Λοιπόν, θες ξύλο, θα το έχεις. Θα το έχεις, Eevee, πλάκωσέ τον. Eevee, πλάκωσέ τον. Θέλει να παίξουμε ξύλο. Άκουσε με. Α, δεν είσαι καλά. Όχι, δεν είσαι καλά. Φεύγουμε, τρέχουμε. Νίγκερο, φεύγουμε, αδερφέ, μπες στην Pokéball. Μπες μέσα, φεύγουμε. Με βαράει αυτό το πράγμα. Με βαράει, λοιπόν. Πάω να κολυμπήσω. Έχετε για βρυσούλες, άσε με. Δεν μπορείς να με πιάσεις. Πάω για κολύμπι. Πώς κολυμπάω? Ωραία, έτσι κολυμπάω. Κολύμπα, φύγε. Δεν είμαστε καλά. Καθόλου καλά δεν είμαστε. Με κυνηγάει ακόμα. Μπρο, με κυνηγάει ακόμα. Με κυνηγάς ακόμα. Σάιντακ. Το θέλω το Σάιντακ. Λοιπόν, Σάιντακ, έλα στην ομάδα μου τώρα. Έλα στην ομάδα μου χθες. Σάιντακ, πώς το πιάνω? Έλα στην ομάδα μου. Έλα. Σε παρακαλώ. Α, σταμάτα με βαράς εσύ. Έλα στην ομάδα μου τώρα. Σιγά που θα έρχονται στην ομάδα μου 16 level Pokémon. Λοιπόν, τρέχω να ξεφύγω από αυτή τη βλακία που με κυνηγάει. Γεια. Έχετε για βρυσούλες. Τρέχω να ξεφύγω. Και Meowth. Έχει και Meowth. Λοιπόν, Pichu. Λοιπόν, όταν βλέπω G Pokémon δεν μπορώ να τρελαίνομαι. Λοιπόν, πρέπει απλά να φύγω. Πρέπει απλά να πάω κάπου να είμαι ασφαλής. Με κυνηγάει μια βλακία. Μπορεί και να με έχασε αυτή η βλακία τώρα που το σκέφτομαι. Αλλά το Eevee μου δεν είναι καλά. Δεν ξέρω, πρέπει κάτι να βρω να το γιατρέψω. Ίσως κανένα γιατρευτικό ποτό. Αλλά πού θα τα βρω αυτά? Δεν μου τα έδωσε καν το παιχνίδι. Μήπως άμα το ταΐσω, λες μπορώ να το ταΐσω αυτό το πράγμα? Κάτσε λίγο. Για σε έξω. Γεια σου γλυκούτσικο μου. Μπορείς να το φας αυτό? Το τρώει! Το γιατρεύω με αυτό! Οπότε χρειάζομαι τα berries για να τα γιατρεύω τα Pokémon μου. Ωραία, λοιπόν, οπότε μαθαίνω τα κατατόπια. Εντάξει, είμαι καινούριος σε αυτό το κομμάτι. Καινούριος Ρομπλοξιανός, όχι. Καινούριος Minecraftianός. Αχα, έτσι θα με λέτε από εδώ και πέρα. Μπες μέσα για να μην σε πληγώσει κανείς άλλος και πρέπει να πιάσουμε καινούρια Pokémon. Έτσι. Pokémon που θα είναι όμως λίγα επίπεδα. Πολύ κούτσικα. Τώρα 13 επίπεδα να πολεμήσουμε με 6 δεν νομίζω. Πρέπει να βρω πιο μικρά Pokémon. Να σας δώσω το χάρτη τριγύρω, μπας και με ενδιαφέρει τίποτα. Ίσως με ενδιαφέρει αυτό εκεί πέρα. Είναι ο G Pokémon και είναι από τα πιο γλυκούτσικα αρχικά Pokémon. Τα πρώτα Pokémon τέλος πάντων μπορώ να πιάσω. Αρχικό Pokémon είναι το Eevee. Eevee, αγόρι μου, πασά μου, εσένα δεν σ' αλλάζω. Εσύ είσαι το αρχικό μου. Μπες μέσα τώρα. Λοιπόν, πού είσαι, κάπου εδώ είσαι, κάπου εδώ τριγυρίζεις. Να το! Είναι 10 επίπεδο, νομίζω σε έχω. Πάμε. Πάμε. Πολέμαμε. Αυτό κάνουμε, έλα πάμε. Πλάκωσέ τον. Σαν attack. Σκίστου. Αυτός παίζει πρώτα. Πάμε, πλάκωσέ τον. Boom! Αυτή η επίθεση δεν είναι επίθεση για να τον πλακώσω. Του πέφτει το accuracy. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν θα με βαράει συνέχεια. Ίσως, δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτό έχει 60 με 90 ενέργεια. Πάμε, πλάκωσέ τον. Boom! Με πλακώνει εμένα πόσο φαίνεται. Μπορώ να με γιατρέψω. Αντικείμενα δεν έχει να βάλω. Έχει switch, όχι, δεν έχω άλλα Pokémon για να κάνω switch. Μπορώ να σε ταΐσω ή κάτι. Εσύ τι κοιτάς εδώ πέρα τώρα? Φύγε, αυτή είναι η δικιά μας μάχη. Ίσως αν σε βαρέσω άλλη μια φορά μπορώ να κάτσε. Assist an ally by boosting the power of the tally's attack. Δεν έχω άλλον ally εδώ μέσα, οπότε εγώ είμαι αυτός. Είμαι μόνος μου, μοναχό παιδί Pokémon είμαι. Attack status, θα του ρίξω την ταχύτητα, την επίθεση. Έπεσα. Έφυγα άκλαυτος λοιπόν, δεν είμαι έτοιμος για ξύλο. Με πλακώνουν τα Pokéball, αλλά ξέρεις τι, μήπως μπορώ να σε πιάσω? Για να δω. Επειδή σε πλήγωσα λίγο, λες να σε πιάσω έτσι για να πω ότι έπιασα Pokémon σήμερα. Έλα.
Προφανώς και όχι. Λοιπόν, χάνω Pokéballs χωρίς λόγο. Άστα, βράστα. Πρέπει να περιμένω τώρα λίγο χρόνο για να επανέλθει το Pokémon μου. Έτσι, ή μπορώ να το ταΐσω τώρα. Άμα το ταΐσω τώρα, όχι. Δεν μπορώ να το ταΐσω τώρα. Πρέπει να περιμένω να έρθει στα σιγκαλά του πίσω. Πίσω στα σιγκαλά σου θα έρθει ποτέ? Ναι, θα έρθει. Θα έρθει, δεν θα έρθει, θα το δούμε, θα το μάθουμε. Λοιπόν, προς τα που να πάω? Εδώ έχουμε κι άλλον εκπαιδευτή. Ας πάω από εδώ. Δεν έχει πάει πολύ καλά η πρώτη μου μέρα. Βασικά η πρώτη μου νύχτα. Από νύχτα ξεκινήσαμε και φτάσαμε μέρα. Η πρώτη μου νύχτα μέρα τέλος πάντων δεν πήγε πάρα πολύ καλά. Έχω φάει το ξύλο της αρκούδας. Αν και πήρα την πρώτη μου μάχη με τον εκπαιδευτή των άλλων, τον trainer. Αλλά ναι, τα υπόλοιπα ας μην τα συζητήσουμε. Έχασα και 2 Pokéball χωρίς λόγο. Και ναι, κάπως έτσι. Άντε, και για σας που έχετε μείνει ως τώρα στο βίντεο, fan service, μούτρα. Μούτρα. Όχι, πολλά μούτρα είδατε. Αρκετά μούτρα. Αυτό ήτανε. Εδώ είμαστε OG. Ποκεμάδες, Minecraftάδες, YouTuberάδες. Έτσι, παλιά έκανα βιντεάκια χωρίς κάμερα. Και πιστέψτε με που σας το λέω, άμα μπορούσα θα γυρνούσα τον χρόνο πίσω και δεν θα βλέπατε ποτέ τα μούτρα μου. Σας το λέω αυτό να το ξέρετε. Είναι ένα fun fact για μένα που το μάθατε σήμερα. Συν τα κρούλ είναι 30 level, ναι, εντάξει. Στα 30 level, φύγαμε. Φύγαμε μακριά από εδώ. Αχ, τι όμορφα που είναι εδώ, δείτε εδώ. Και μια βουνάρα εκεί που υπάρχει. Pokémon του νερού, Pokémon του αέρα. Πλάκα, δεν έχω δει Pokémon να πετάνε. Πλάκα. Αλλά νομίζω άμα βρέξει, άμα χιονίσει, τότε θα εμφανιστούν διαφορετικά Pokémon. Γενικά ο στόχος μας είναι να γίνουμε καλύτεροι. Έτσι, οι καλύτεροι. Βασικά είμαστε μόνοι μας σε αυτόν τον κόσμο. Δεν υπάρχουν άλλοι. Βασικά υπάρχουν άλλοι, είναι νουμπάδες, είναι NPC εκπαιδευτές. Τι κάνω τώρα εγώ εδώ? Τι εμφανίστηκε εδώ στο χάρτη? Όπα φίλε, κάτσε. Εδώ υπάρχει χωριουδάκι, υπάρχει πόλη. Ωραία. Στόχος μου να ανέβω εκεί ψηλά. Ωραία. Πώς? Δεν είμαι καλός στο να σκαρφαλώνω. Να μπω μέσα από το βουνό και να σκάψω προς τα πάνω, ή απλά να χοροπηδάω και να ανεβαίνω? Μπορώ να το κάνω και έτσι ίσως. Ωραία, θα κάνω αυτό. Θα το αρχίσω από εδώ. Θα ξεκινήσω με ελαφρά πηδηματάκια να ανεβαίνω. Πάλι καλά δεν πεινάω. Αλλιώς θα τα είχα κακαρώσει ως τώρα. Θα είχα λιποθυμήσει. Θα με σέναν τα Pokémon. Ωραία. Κάποια στιγμή θα φτάσουμε. Θα πάρει 10 εργάσιμες. Δεν ξέρω, όσο πάρει. Εδώ είμαστε Minecraftάδες. Όχι Robloxiανοί, Minecraftάδες είμαστε εδώ. Τα βιντεάκια θα είναι οριακά σχετικά uncut και ελπίζω να σας αρέσει αυτή η επιλογή για να. Σας χτυπάω βαθιά μες στην ψυχή. Κάντε ένα τεράστιο like και subscribe. Λοιπόν, θεωρώ πως αν είναι uncut τα βιντεάκια σχεδόν με λίγες δόσεις τρώσεις μοντάζ, κανένα χητικό εφέ από εδώ και από εκεί και ένα zoom, επειδή ξέρετε, βλέπουμε μόνο το παιχνίδι, θα είναι πιστεύω τέλειο. Θα είναι όμορφο όπως τα παλιά βίντεο, τα OG. Αυτό το vibe θέλουμε να βγάλουμε αυτό το κανάλι και τώρα βλέπουμε. Μελλοντικά μπορεί να κάνουμε και άλλα πράγματα όπως τρομακτικά μοντάκια, τρομακτικά παιχνίδια στο Minecraft. Δεν ξέρω, θέλετε να το δείτε? Το γράφετε κάτω στα σχόλια. Αν αυτό το βίντεο πάει 5.000 likes, θα κάνουμε για τρομακτικά. Τρομακτικά στο Minecraft. Μου το ζητάτε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, πάρα πολύ καιρό. Είμαι ένα άτομο που έκανε από πάρα πολύ παλιά τρομακτικά Minecraft βιντεάκια πριν 12-13 χρόνια. Μπορεί και παραπάνω, δεν ξέρω. Αλλά η φάση είναι εξής, ότι πλέον έχουν βγάλει τρελά πράγματα. Η τεχνολογία έχει εξελιχθεί. Ωραία, θέλω blocks εδώ, η αλήθεια είναι, δεν μπορώ να ανέβω. Δεν είμαι καλά, πρέπει να σπάω τα blocks. Έπρεπε να φτιάξω φτιάρι τώρα που το σκέφτομαι. Ξέρεις τι, φτιάξε ένα φτιάρι εδώ που φτάσαμε. Έτσι, ένα φτιάρι. Πώς το φτιάχνεις το φτιάρι? Έτσι και έτσι. Ωραία. Βασικά από πέτρα θα το φτιάχνα, αλλά τώρα εντάξει, ας σπάσει, δεν πειράζει. Λοιπόν, τι έλεγα? Έλεγα πως από παλιά έκανα Minecraft τρομακτικά βιντεάκια, αλλά τώρα έχουν εξελιχθεί τα κατατόπια. Βγάζουν κάτι μοντάκι εκεί πέρα και είναι λες και παίζει διαφορετικό παιχνίδι, έτσι. Είμαστε 2026 και πραγματικά εγώ το σταμάτησα το Minecraft 2013-14. Οπότε ναι, έχουν περάσει πολλά χρόνια. Έχει βγει και Minecraft Bedrock της Microsoft. Αχ, αυτή η Microsoft από τότε που έπιασε το Minecraft. Αχ. Αλλά εμείς παίζουμε Java, είμαστε OG. Αλλά μπορεί να παίξουμε και Bedrock κάποια στιγμή. Ποτέ μιλάτε ποτέ. Μπορούμε να δούμε πολλά πράγματα σε αυτό το κανάλι. Το Minecraft είναι τεράστιο. Όπως είναι και το Roblox, όπως είναι και το Fortnite. Αλλά ναι, είμαστε πάρα πολύ κοντά στο χουριουδάκι. Εδώ έχει μιάου. 8 level μιάου, περίμενε. Η Eevee επέστρεψε. Η Eevee, καλό εσένα. Και θα σε ταΐσω. Να σου αυξήσω τη ζωή και θα πολεμήσουμε τώρα να το σαπίσουμε. Να σαπίσουμε αυτόν εδώ πέρα το μιάου και να τον πάρουμε στην ομάδα μας. Πάμε. Πλακωνόμαστε. Τώρα ήρθε η ώρα. Πλάκωσέ το, σπάσω τα μούτρα. Μου έχωσε καλή εδώ κλωτσά. Του έχωσα όμως κι εγώ. Λοιπόν, τώρα τι να κάνω εδώ, Ωραία, θα κατεβάσω το accuracy του. Ελπίζω να μην με κατατροπώσει. Έλα. Μια επίθεση. Όχι! Δεν τα κατάφερα, λέει. Στα δεξιά, λέει, τι γίνεται εδώ πέρα.
Δεν τα κατάφερα. Ίσως να τα κατάφερα. Μπορεί και να τα κατάφερα. Πάμε, πλάκωσέ τον. Και χωρίς να πεθάνει. Μην πεθάνει. Όχι, όχι, έπεσε το Eevee μου πάλι. Ρε φίλε, με 2 hits φεύγω άκλαυτος. Και δεν μπορώ να το γιατρέψω με αυτά. Λοιπόν, έλα στην ομάδα μου. Έλα μέσα, έλα. Έχω 43% πιθανότητα να το μαζέψω. Έλα, έλα, έλα. Όχι, βγήκε. Λοιπόν, άλλη μία. Άλλη μία, σε θέλω, Μιάου, σε θέλω τώρα. 43,9%. Πάμε. Ναι, ναι! Έπιασα καινούριο Pokémon. Και αυτός είναι ο Μιάου. Μιάου, βγες έξω. Πώς βγαίνει έξω, Μιάου? Πώς τον επιλέγω να βγει έξω? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Πώς το αλλάζω έτσι? Βάζω αυτό εδώ σε αρχικό Pokémon. Νομίζω αυτό κάνω. Δες? Όχι, δεν βλέπεις. Μιάου, θα βγεις έξω. Δεν μπορεί να βγει ο Μιάου έξω για κάποιο λόγο. Ή μπορεί να υπάρχει κάποιο άλλο κουμπί. Νομίζω ήρθε η ώρα να το διαβάσω αυτό το εγχειρίδιο. Θα μπορούσε. Αλλά πιστεύω ότι μπορώ να το βρω και μόνος μου. Λοιπόν, το βιβλίο λέει μπλα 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 ότι μπορούμε να ενεργοποιήσουμε την πείνα, μπορούμε να φέρουμε τον Ender Dragon, μπορούμε να έχουμε mobs στο server, αλλά καλό είναι να μην το κάνουμε αυτό επειδή παίζουμε το Pokémon αυτή τη στιγμή, δεν παίζουμε κανονικό Minecraft, έτσι. Τα διάβασα όλα. Αλλά ακόμα να μάθω πώς θα βγάλω τον Meowth από εκεί μέσα από την Pokéball μου, η αλήθεια είναι αυτό, δεν το έχω μάθει ακόμα, αλλά ξέρω ότι στο Pokédex έχω βάλει και άλλα Pokémon μέσα. Και από όσο κατάλαβα εδώ, τώρα εγώ είμαι αυτή η πράσινη βουλίτσα. Ναι, δεν έχω ξαναχρησιμοποιήσει Minecraft χάρτη όπως φαίνεται. Και εγώ πρέπει με αυτή την πράσινη βουλίτσα να φτάσω στην Pokéball, που στην Pokéball είναι το πρώτο gym για να πολεμήσω τον εμβληματιστή, όχι τον αφυπνιστή. Τον εμβληματιστή, τον εκπαιδευτή εκεί πέρα που θα με πλακώσει το ξύλο για αρχή και να πάρω το έμβλημά του. Γιατί εγώ συλλέγω και εμβλήματα. Έτσι, αυτό πρέπει να κάνουμε. Συλλέγουμε εμβλήματα. Και να πάμε και σε άλλες περιοχές. Αλλά το θέμα είναι πώς θα βγάλω το Pokémon μου μέσα την Pokéball. Εδώ νύχτωσε μέχρι να βρω πώς θα βάλω το Pokémon μου. Α, επέστρεψε η Eevee. Α, γεια σου. Λοιπόν, το θέμα είναι πώς αλλάζω το Pokémon μου. A few moments later. Το βρήκα. Μπορώ να βγάλω και τα 2 Pokémon μου έξω. Να το Μιάου. Ωραία, φίλε. Είναι τρελό αυτό που ζω, ρε. Είναι τρελό αυτό που ζω. Δες εδώ, λοιπόν. Φάε εδώ να σε στρώσω. Έτσι, να είσαι καλά εσύ. Μπες μέσα και μπες μέσα. Τους επιλέγω με τα βελάκια και τους βάζω μέσα. Ωραία, πω. Μιάου. Νιαουρίζ, δεν μπορώ. Εσύ δεν μιλάς, δεν είσαι από τους Μιάου που μιλάς, δεν είσαι. Ωραία, όταν βρούμε με το καλό την ομάδα πύραυλος, θα πούν μου κλέψατε το γάτο. Όχι, εγώ σας έκλεψα το γάτο, θα τους πω. Εγώ είμαι ο γάτος, όχι, εγώ είμαι Αλεπού. Αλεπού μην κλέψεις. Είπαμε, Αλεπού ή Ρακούν. Ψηφίστε. 5 επίπεδο. Meowth, μήπως ήρθε η ώρα να πλακωθείτε? Έλα, πλακώσου. Πρέπει να φαρμάρουμε επίπεδο. Πάμε λοιπόν. Τι επιθέσεις έχεις? Scratch 40 με 60 επίθεση, 30 με 45 το Feint, το Fake Out 40 με 60 και αυτό κάτι κάνει. Γαυγίζει λέει εδώ και βαράει με λιγότερη επίθεση. Λοιπόν, Scratch, η καλύτερη επίθεση του Meowth. Πάμε. Έπεσε σχεδόν το Pokémon. Κοιμήθηκε λέει, την πήρε ο ύπνος. Θέλω να πιάσω αυτό το Pokémon ή όχι. Δεν ξέρω αν θέλω. Θα σε πλακώσω και θα μαζέψω τα XP. Σε πλάκωσα και έφυγες. Έχετε για βρυσούλες. Boom. Κερδίσαμε τη μάχη και πήραμε 68 XP για το Meow. Τι εννοείς πέταξε φαγητό? Και το βάζω εδώ μέσα στο σακίδιό μου. Όχι, δεν το βάζω, δεν ξέρω. Όχι, το βάλω μέσα στο σακίδιο εδώ. Και ανοίγω. Έτσι γίνεται. Έτσι λειτουργεί. Και πώς βγάζω μετά την πριζόλα από εκεί μέσα? Θα σας γέλασω τώρα, δεν ξέρω τι έκανα, το έκανα όμως. Ωραία. Λοιπόν, γράψτε μου κάτω στο σχόλιο. Λέτε να ενεργοποιήσω την πείνα. Να πεινάω κιόλας και να τρώω. Αλλά το θέμα είναι ότι θα είναι πολύ σκοτεινό αυτό. Θα τρώω τα ίδια μου τα Pokémon ή τα Pokémon αυτής της γης. Είναι πολύ περίεργο και πολύ σκοτεινό όπως είπα. Δεν ξέρω αν θέλω να το κάνω. Γράψτε μου και πείτε μου. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Να το. Αυτό είναι το χωριό. Μάναμ. Αυτό γιατί έχει κόκκινα μάτια. Μην μου πεις να μου επιτεθεί. Είναι 13 επίπεδο. Δεν μου έχει επιτεθεί πάλι καλά. Meowth, μην πλησιάσεις. Πρόσεχε, θα φάμε ξύλο. Τι είναι αυτό εδώ? Πες μου τι είναι Αλεπού. Είναι πανέμορφο. Τι είσαι, σε θέλω. Το θέλω, είναι 18 επίπεδο όμως. Δεν είμαι καλά. Ή μπορώ να τους πολεμήσω? Περίμενε, πλησιάζει πάρα πολύ. Λοιπόν, Meowth, ήρθε ώρα να πολεμήσουμε. Πολέμα, θα πλακωθούμε. Πάμε, πλάκωσέ τον. Και θα αλλάξουμε τα Pokémon μου, πάμε. Πλάκωσέ τον. Έλα.
Ωραία, έσκασα λίγο ζημιά. Πάμε πάλι. Βάρα τον με αυτόν. Έτσι. Πέφτει. Μη με βαρέσεις εσύ, μη με βαρέσεις. Θα με πλακώσει πάρα πολύ να με βαρέσει. Κάτι ανεβάζει το accuracy του, λέει. Αυτός δεν έχει ιδέα τι θα μου κάνει τώρα. Πάμε. Εγώ βαράω. Πλακώνω. Πάμε Μιάο. Ο Μιάο μου αυτή τη στιγμή είναι ο καλύτερος από όλους. Στη χειρότερη. Οκ, δεν μπορεί να με ρίξει εύκολα. Ακόμα και αν είμαι 8 επίπεδο. Πάμε, θα σε βαρέσω άλλη μία και μετά θα ρίξω την Pokéball μου. Όχι, μην πέφτεις. Έλα. Μήπως θέλει να το βαρέσω μία ακόμα. Θα σε βαρέσω μία ακόμα. Καλού και για κακού. Είστε 18 επίπεδο, θα είναι δύσκολο. Ανέβασε την επίθεσή του. Ωραία, είναι κόκκινο. Θα σε πιάσω. Ρίξει την Pokéball. Έχω 94% πιθανότητα. Και αυτό το Pokemon είναι ο Nick It και θα έχω Pokemon 18 επίπεδο. Πάμε. Ρίξει την Pokéball. Έλα. Κάντο. Πιάστο. Εντάξει, βασικά, άμα βγει τώρα θα είμαι πολύ καντέμις. Να το, έγινε. 262 XP και ο Μιάου πήγε επίπεδο 9. Και έχω Pokemon level 18. Να το. Έλα εδώ, πασά μου. Έλα, φάε, αγόρι μου, φάε. Πω. Δεν το πιστεύω αυτό που ζω. Δεν το πιστεύω, φάει και εσύ. Έδωσε μια πολύ τρελή μάχη, παζά μου. Έτσι. Βγες και εσύ έξω, βγες και τους τρεις έξω εδώ να σας έχω, να σας θαυμάζω. Τα πρώτα μου Pokemon δεν μπορεί να είναι κότσικα, όλα είναι κότσικα. Είναι όλα γλυκά. Εντάξει, τα έχω παίξει, συγγνώμη. Λοιπόν, μπείτε μέσα. Έμπα μέσα, όχι, μπες μέσα. Μπείτε μέσα. Επιλέγω με τα βελάκια. Ναι, επιλέγω με τα βελάκια ποια θα βάλω μέσα. Μπες μέσα. Πω, εσένα σε θαυμάζω. Νομίζω είμαστε brother from another mother ή κάτι τέτοιο. Έτσι, είμαστε αδερφές, ψυχές. Είμαστε χαμένα αδέρφια, χαμένα ξαδέρφια. Κάτι είμαστε πάντως. Δεν ξέρω τι είμαστε. Αυτό είναι, ξημερώνει. Ξημερώματα, δίνεις δικαιώματα. Μια δε μου μιλάς. Εδώ είμαστε. Νομίζω ήρθε η ώρα να πάμε προς την πόλη. Έλα, τι λέτε. Λοιπόν, έλα, θα τα βγάλω όλα έξω να κάνουμε τσάρκα, όλα μαζί τα Pokemon. Πάμε. Ελάτε όλα μαζί να κάνουμε βολτούλες. Πάμε προς τα μέσα. Ξημέρωσε. Πω, ήταν μεγάλο ταξίδι. Αλλά είμαι εδώ και αυτό το καλοκαίρι λιωμένο παγωτό. Καλά. Είναι πανέμορφο. Μιλάμε. Τι έχουμε εδώ. Ποιος είσαι εσύ? Poké Trader, τι εννοείς? Εδώ ανταλλάσσω πράγματα. Πουλάω, αγοράζω. Δεν ξέρω, κάτι κάνω. Να τα healing items που ψαχνά. Αλλά κοστίζουν πάρα πολύ. 500. Πού θα τα βρω τα λεφτά? Πρέπει να ληστέψω εκπαιδευτές. Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Remedies έχει εδώ. Γιατρεύω τα Pokemon μου από παράλυσης, από δηλητήριο και πάει λέγοντας. Ωραία, εδώ έχει Pokéball. Μία Pokéball κοστίζει 350. Μπρο, πού θα τα βρω τα λεφτά? Έχω 47. Δεν ξέρω πώς. Λογικά πρέπει να πλακώνω Pokemon και εκπαιδευτές για να μαζεύω λεφτά. Οκ. Μ' αρέσει αυτό, μ' αρέσει. Λοιπόν, υπάρχει κάπου να αράξω, να χαλαρώσω, επειδή ήταν τρελό ταξίδι. Ωραία. Θα αράξω εδώ. Εδώ θα αράξω με τα Pokemon μου, Απλά εισέβαλα στο σπίτι ενός ξένου. Δεν πειράζει, για να δούμε πάνω εδώ πόσο όμορφα είναι. Ουλαλά. Ναι. Τώρα μιλά σωστά. Λοιπόν, αυτό είναι το νέο σας σπίτι. Ορίστε, αράξτε εδώ. Εισβάλαμε μέσα. Έλα κι εσύ. Ωραία, λοιπόν. Θα κάνω set spawn point. Έτσι. Και βασικά τώρα που το σκέφτομαι, 1,5-2 μέρες έξω άρεξε γρήγορο. Υπνάκο, το κάνω όπως το Σκιούρο και στο Zeroland που έκανα λίγο roleplay τώρα. Κάνε editor, βάλε fade in black, βάλε εκεί να μαυρίσει εδώ η οθόνη. Καλημέρα Ελλάδα, σου μιλάει. Είναι νύχτα, ναι, κοιμήθηκα μέρα. Εγώ είμαι νυχτοπούλη όπως και να έχει, δεν με πειράζει, δεν με χαλάει. Γεια σας, εσείς εδώ ξύπνια Μιάουθα. Ήβη και Νικίτ, λοιπόν. Αχ, τι όμορφη θέα που είναι αυτή. Έχω χώσει το καλύτερο center pack, δεν μπορείτε να πείτε. Πω, τι cinema absolute είναι αυτό. Θα με τρέχουν cinema σε λίγο. Αυτό είναι το Poké Center. Το χρειάζομαι. Το χρειάζομαι ανεπιφύλακτα να πάμε λίγο να γιατρέψουμε τον εαυτό μου και τα Pokemon, γιατί δεν είμαι καλά. Να το, όμορφα και ωραία. Υπάρχουν και λίγοι trainers εδώ απ' έξω και...
Όχι! Τι κάνεις εσύ εδώ, ρε αθεόφοβε! Καλά άκουσα τη φωνή. Τι! Όχι! Τι δουλειά Όχι! έχεις Όχι! εδώ? Όχι! Δεν είναι αυτός είναι ο δικός μου κόσμος. Όχι! Δεν έχεις καμία απολύτως αποκλείεται. δουλειά εδώ πέρα από Εγώ εκεί θα και γίνω από τον πρωταθλητής του κόσμου αυτού. Δεν είσαι εσύ εδώ. Έχεις φύγει, είσαι στο όνειρό μου. Τσίπαμε. Τι τσακώνονται, μωρέ! Τι τσακώνε! Όχι, Χριστέ μου, τι κάνετε και εσείς εδώ! Όχι άλλο κάρβουνο!